Γεια σας, είμαι ο Πάνος και θα δείξω μια απλή και γρήγορη μέθοδο για το πώς μπορούμε να κάνουμε λεύκανση βουτιών στο Photoshop. Καταρχήν βάζουμε την εικόνα μας, εδώ είμαστε, και βλέπουμε ότι υπάρχει πρόβλημα θετικά με τα δόντια. Οπότε πάμε στα δεξιά, επιλέγουμε το Dodge Tool και στο Range πατάμε την επιλογή Midtones. Πάμε πάνω στην εικόνα, πατάμε δεξί κλικ, ορίζουμε το hardness, το πόσο λευκά θα τα κάνει και το μέγεθος του κύκλου μας. Εδώ είμαστε καλά. Και ξεκινάμε σιγά σιγά σαν να βουτσίζουμε τα δόντια και βλέπετε ότι σιγά σιγά αρχίζει και ανοίγει. Μπορούμε να κάνουμε το hardness, να το μεγαλώσουμε και να τα κάνουμε ακόμα πιο λευκά. Οπότε σιγά σιγά περνάμε περιμετρικά γύρω γύρω τα δόντια, τα οποία λευκαίνουν εδώ και από εδώ και είναι ένας τρόπος πολύ γρήγορα να διορθώσουμε τα δόντια σε φωτογραφίες που τυχόν είναι παλιές ή σε δικές μας φωτογραφίες που δεν μας κολακεύουν καθόλου, και σε σχέση με άλλες μεθόδους είναι κάτι πολύ γρήγορο και απλό. Ουσιαστικά έχει δύο βήματα. Ωραία. Βλέπουμε εμφανέστατα διαφορά από την αρχική εικόνα και έτσι γρήγορα τελειώσαμε λοιπόν τελειώσαμε την διόρθωση, ας πούμε, του κιτρινίσματος των δοντιών. Αυτά. Ευχαριστώ.